Γεια σας παιδιά! Λοιπόν, σήμερα βλέπω τηλεόραση. Δεύτερη φορά που γυρνάω αυτό το vlog. Και πάμε πάνω. Ανεβαίνω τις σκάλες. Λοιπόν, το κρεβάτι μου είναι εδώ, γιατί είχα κοιμηθεί στο σαλόνι. Γιατί βαριόμουν. Λοιπόν, παιδιά, κοιτάξτε, δεν ξέρω τι παίζει. Αυτό το vlog θα είναι πολύ βαρύτο. Γιατί, τώρα περιμένετε να σας πω. Πήρα μια φίλη μου τηλέφωνο και αυτή η φίλη μου έχει φάει ένα τμήμα τσαρτάκι για κάτι δουλειές. Πήρα μια άλλη μου φίλη τηλέφωνο, είχε πάει εκκλησία και μετά θα πάει με τους γονείς της Βόλτα. Πήρα μια άλλη φίλη μου τηλέφωνο και δεν μπορεί. Κανείς δεν μπορεί. Δεν ξέρω τι γίνεται σήμερα. Γενικά την Κυριακή τη βαριέμαι. Πάω να φτιάξω το μαλλί και έρχομαι. Ναι, θα δω. Παιδιά, είμαστε εδώ, έφτιαξα έτσι το μαλλί. Εντάξει, δεν τρελαίνομαι κιόλας, δεν είναι και τέλειο το μαλλί μου. Αλλά δεν πειράζει γενικά. Μισό, αναβάσω το μαλλί μου. Τέλος πάντων, παιδιά, λοιπόν, έχω βαρετές μέρες στη ζωή μου. Αλλά όχι τόσο βαρετές μέρες, πραγματικά. Τώρα έχει αρχίσει το 2017, τώρα δεν μιλάω για άλλα έτη, για 15, 14, 13, 12. Λέω για το 2017. Τώρα έχει αρχίσει το 2017. Ποτέ το χρόνο του 2017 δεν έχω ξαναζήσει τόσο βαρετή μέρα. Φίλε, κανείς δεν μπορεί, δηλαδή, τι γίνεται σήμερα, δηλαδή, και χθες είχα πάει σε μια φίλη μου και προχθές και παραπροχθές, δηλαδή σήμερα τι πάθανε όλοι, ντα. Λοιπόν, τέλος πάντων, τώρα μόλις έμαθα ότι θα πάω στο σπίτι της νονάς μου μαζί με τη μαμά μου. Θα πάμε βόλτα με τα πόδια γιατί είναι πάρα πολύ κοντά. 10 λεπτά είναι το σπίτι και αν πας γρήγορα 5. Ναι, οπότε παιδιά κάτι έχασα, μισό να το βρω. Τελικά το βρήκα. Γενικά πρώτον, σήμερα να σας πω κάτι. Ανοίγει παρένθεση, πάντα το κάνω αυτό, δεν ξέρω γιατί. Λοιπόν, όταν είχα το παλιό μου κινητό, το πορτοκαλί, το Lumia, είχα κάνει ένα quiz στο Google. Τι κινητό μου ταιριάζει. Έκανα το quiz που λέτε και μου βγήκε σε ταιριάζει αδιάβροχο κινητό. Και αυτό το κινητό που είχα, από ό,τι είδατε και στο story time, από βροχούλα πέθανε. Από αγιασμό βασικά. Ναι, παιδιά, και που λέτε, θα σας πάρω μαζί μου στο δρόμο γενικά. Ναι. Και ελάτε μαζί μου τώρα που θα ετοιμαστώ. Παιδιά, κάντε λίγο μια αναστροφή, πάμε λίγο πίσω στο καλοκαίρι. Βρήκα και τον φάκελο αναμνησών μου. Φέτος το καλοκαίρι είχα πάει σε ένα κάμπ στην Τριάδα που λέγεται Summer Camp Vibe 2016, ναι, για το 2016. Οπότε φτιάξαμε κάποια πράγματα γιατί είχαμε και κάτι ώρες ζωγραφικής, οπότε πάμε να το... Λοιπόν, αρχικά έφτιαξα αυτό το φυτολόγιο που μυρίζει καταπληκτικά. Δεν ξέρω γιατί, δεν έχω βάλει καν λουλούδια. Και κοιτάξτε τα γράμματα, το φυτολόγιο μου. Φέτος το έκανα. Να, χωρίς. Μισό. Summer Camp Vibe, όχι, Summer Camp 2016. Λοιπόν, αρχίζουμε. Αυτό. Και τέλος, ήταν πάρα πολύ λίγα αυτά. Τώρα πάμε να δούμε. Την τελευταία μέρα που είχαμε πάει, είχαμε κάνει και ένα λεύκομα που δεν γράφουν πολλά τέτοια, καθόλου στο δικό του, δηλαδή πάμε να το δούμε. Είναι αυτό, λεύκομα 2016, αν βλέπετε που λέει εδώ πέρα. Φαίνεται στραβό, δεν ξέρω γιατί.
Γενικά, εγώ το έχω κάνει ανάποδο, κανονικά έτσι άνοιγε, δεν πειράζει, πάμε. Λοιπόν, εδώ πέρα είναι... Όπα, με το τηλέφωνο από κάτι φίλες μου που τα έχω γράψει με κίτρινο μαρκαδόρο από ό,τι βλέπετε, οπότε να μην τα δείτε τα τηλέφωνα. Εδώ είναι τα κορίτσια από το κάμπ. Είχα γράψει και αυτή είμαι εγώ, ελπίδα. Ναι. Μετά είχα ζωγραφίσει, εδώ. Μετά έχουμε αυτή εδώ τη σελίδα, να σας τη διαβάσω τι λέει. Λοιπόν, το Summer Camp, στο Summer Camp πέρασα τέλεια, όμως 2 φορές έκλαιγα γιατί βαριόμουν. Είναι τελευταία μέρα, κρίμα που τελείωσε. Είχα πολλές φίλες, αλλά και μερικές φορές βαριόμουν. Αλλά ήταν τέλεια, παίζαμε, ζωγραφίζαμε και κάναμε πολλά πράγματα. Αυτό, εδώ. Μετά, έχω κάνει το Have Fun. Λέει Have Fun, αν το βλέπετε. Και εδώ είμαι εγώ. Βασικά αυτό είναι το μαγιό μου, το κανονικό που έχω, είναι έτσι. Δεν ξέρω γιατί με ζωγράφισα, έτσι, είναι λίγο παρά. Λοιπόν, γράφει στο Summer Camp, πήγαμε για μπάνι. Και δεν είναι καν, εμείς πήγαμε στην παραλία τους και δεν ήταν καν έτσι. Λοιπόν, μετά είχα κάνει αυτό. Και μετά είχα κάνει αυτό το πολύ cute γατάκι που πεταγόταν από ένα σύννεφο και είναι κάτι στη σελίδα, είναι πολύ cute. Και γράφει το Summer Camp, ήταν μια ευχάριστη εμπειρία για μένα, μπορεί του χρόνου να πάω ξανά. Παίξαμε, ζωγραφίζαμε και αθληθήκαμε και γελάσαμε. Λοιπόν, και εδώ γράφει τέλος. Λοιπόν, μετά είχαμε κάνει και αυτή τη ζωγραφιά. Απλά το θέμα είναι ότι μας είχαν πει να ζωγραφίσουμε με τελίτες. Γενικά έχω κάνει και άλλα πράγματα εκεί πέρα. Δηλαδή μόνοι μας κάναμε. Κάτι μου έπαιξε. Λοιπόν, είχαμε κάνει και αυτή τη μολυβοθήκη. Μόνοι μας. Το καλοκαίρι. Δηλαδή είναι πολύ εύκολο να την κάνετε. Τέλος πάντων, λοιπόν, έχω καθυστερήσει πάρα πολύ να κάνω το vlog. Το κανονικό, αλλά γενικά ήθελα να δείτε και άλλα πράγματα. Δεν ήθελα έτσι να σας έχω σε τόση απόγνωση και βαρεμάρα. Οπότε τώρα θα φύγω. Τελικά, από ό,τι έμαθα, η μαμά μου θα πάει για δουλειά, οπότε θα κάτσω στο σπίτι της νονάς μου. Οπότε, τώρα δεν ξέρω. Γενικά σήμερα είναι μια πάρα πολύ βαρετή μέρα για μένα. Θα πάρω και ένα βιβλίο να διαβάσω. Παραμάρα. Ναι, τέλος πάντων. Και δεν ξέρω, θα σας πάρω μαζί μου. Αυτά, bye. Α, και μαζί μου νομίζω θα πάρω το ημερολόγιο μιας ξενέρωτης νούμερο 5, γιατί δεν το έχω τελειώσει. Να το. Γενικά έχω διαβάσει όλη τη συλλογή εκτός από αυτό. Οπότε... Μισό. Αντίο για τώρα. Θα βάλω αυτά τα παπούτσια, τα Stan Smith. Είναι τα αφεντικά, έχουμε και το γέρο. Adidas που λέει, εδώ λέει Adidas. Ναι, τέλος πάντων, οπότε βάζω παπούτσια και πάμε. Και σε τίποτα δεν βλάπτει, σε τίποτα όμως δεν βλάπτει ένα κραγιονάκι που δεν φαίνεται καθόλου, είναι χρώμα δέρματος, απλά γυαλίζει, οπότε αυτό, να το ανεβάσω. Παιδιά, μυρίζει υπέροχα. Δεν φαίνεται σχεδόν καθόλου. Οπότε όπως βλέπετε έβαλα και τα παπούτσια μου.
Οπότε πάμε, γιατί σας έχω καθυστερήσει. 10 λεπτά σας έχω καθυστερήσει, παιδιά, συγγνώμη. Συγγνώμη, το πιο μεγάλο βίντεο που έχω κάνει ποτέ στη ζωή μου. Συγγνώμη ρε παιδιά, δηλαδή, εδώ την άλλη φορά που είχε τουλάχιστον λίγη φάση το vlog, που είχε έρθει μια φίλη μου, σας το κόψανε. Και χθες είχε έρθει μια φίλη μου, αν θυμάστε το βιντεάκι που σας ανεβάσαμε χθες, τι παίζει στη σημερινή εποχή, και για κάποιο λόγο φορέσαμε πάλι τα ίδια ρούχα, δεν πειράζει. Λοιπόν, συγγνώμη που σας έχω καθυστερήσει, λοιπόν. Τι να κάνω, είναι το πιο μεγάλο vlog, ελπίζω, επειδή έκανα και μερικές διακοπούλες, να σας φάνει και κάπως καλό. Δεν τελείωσα, τώρα αρχίζω. Αλλά μη φοβάστε. Κατεβαίνω, παιδιά. Δεν φαίνομαι καλά, τέλος πάντων. Αυτό το... το κανάπι δεν κλείνει η κάμερα, γιατί σταματώ το κινητό, η κάμερα του κινητού. Γιατί το σταματώ και το ξαναρχίζω. Δεν θα βάλω μπουφάν. Να το κιλί μου. Να το κιλί μου. Να το σκυλί μου και τα κουτάλια. Αχ, ρε τα γλυκούλια, έλα εδώ. Περπατάνε. Παιδιά. Αυτό είναι το κουτάλι. Και αυτό είναι το σκυλί μου. Αγάπη μου, φεύγω. Αυτή που είναι πιο μπροστά είναι η μαμά μου, λοιπόν. Εδώ μεταξύ, παιδιά, τώρα που περπατώ μου μυρίζει κάτι ψίνα, δεν ξέρω, μπριτζόλα, δεν ξέρω. Έλα παιδιά, θα δείτε και τη μαμά μου, της έβαλε το βιβλίο μπροστά στη φάτσα της. Βαρετή ημέρα, αλλά τι να κάνουμε, το γέλο είναι το σύμβολο μου, οπότε βασικά είναι το καλλιτεχνικό μου όνομα. Κάποιος περνάει. Και το μεταξύ, παιδιά, δεν έβαλα μπουφάν.